Το κάστρο του ημιτού. Ακούγοντας για κάστρα, έρχονται στο νου τείχη ψηλά με προμαχώνες και πολεμίστρες. Στρατιώτες μέσα και έξω με σπαθιά και βαλίστρες να ορμούν ο ένας πάνω στον άλλον. Το κάστρο όμως του ημιτού είναι τελείως διαφορετικό. Ένα σπίτι απλό, σε μια λαϊκή συνοικία της Αθήνας, με μια πόρτα και δύο παράθυρα να βλέπουν το δρόμο. Εδώ, σε αυτό το σπίτι, που κάστρο δεν ήτανε, μα άντεξε σαν κάστρο, δόθηκε μια από τις ηρωικότερες μάχες στην περίοδο της κατοχής. Βρισκόμαστε στο 1944. Από τις αρχές του έτους, οι ομάδες του εφεδρικού Ελλάς έλεγχαν ουσιαστικά τα προάστια της Αθήνας. Συνήθως, οι κατοχικές δυνάμεις έκαναν επιδρομές στα προάστια στη διάρκεια της ημέρας και μετά αποσύρονταν στα στρατόπεδά τους. Ο ημιτός είναι μία από αυτές τις συνοικίες που είχε ιδρυθεί το 1924 από Έλληνες πρόσφυγες της Μικράς Ασίας. Στο σπιτάκι της οδού Αγραίων 47, ο τοπικός Ελλάς είχε αποθηκεύσει ένα μέρος από οπλισμό και λίγα πυρομαχικά του δεύτερου τάγματος Βύρωνα Γούβας, τα οποία τα είχαν συγκεντρώσει από επιθέσεις σε Γερμανούς και ταγματασφαλίτες. Κάποιος χαφιές όμως το πήρε χαμπάρι και το κατέδωσε στους Γερμανούς κατακτητές. Στις 28 Απρίλη 1944, μόλις ξημέρωσε, δύναμη 200 Γερμανών με μηχανοκίνητα και ταγματασφαλίτες περικυκλώνουν την περιοχή. Ο επικεφαλής της Wehrmacht, χωρίς να γνωρίζει πως είναι μέσα στο σπίτι, δίνει εντολή να κενωθεί το σπίτι και να παραδοθούν όσοι βρίσκονταν εντός του. Από το στόμα του αξιωματικού των Τσολιάδων ακούστηκε «Παραδοθείτε, τομάρια, γιατί διαφορετικά θα σας κάψουμε». Από μέσα ακούγεται η απάντηση «Οι επώνε Ελλασίτες δεν παραδίδονται» και μια ρηπή από αυτόματο συνοδεύει τη φωνή. Οι Γερμανοί και οι ταγματασφαλίτες αρχίζουν να χτυπάνε λυσασμένα το σπίτι. Όμως οι εγκλωβισμένοι δεν παραδίδονται. Μέσα βρίσκονται 3 νεαρά παιδιά, 3 επωνύτες που είχαν αναλάβει την φύλαξη του οπλισμού. Ο Κώστας Φολτόπουλος, ο Θάνος Κιοκμενίδης και ο δημιουργήτης τους, ο Δημήτρης Αυγέρης. Επί ώρες οι 3 επωνύτες αντιστέκονται μέσα στα 4 ντουβάρια, μετατρέποντας το σπιτάκι σε μετερίζι λευτεριάς. Οι Ναζί μετρούν πολλές απώλειες. Αναρωτιούνται πόσοι μαχητές είναι ταμπουρωμένοι στο σπίτι. Μα κάθε προσπάθεια που κάνουν οι πολιορκητές να καταλάβουν το φρούριο αποβαίνει άκαρπη, παρά το γεγονός ότι διέθεταν ισχυρότατη δύναμη πυρός και υπέρτερες δυνάμεις. Η αντίσταση των 3 παιδιών, των 3 αυτών ηρώων, ήταν εκπληκτική. Οι κάτοικοι της γειτονιάς, εκεί στους πρόποδες του ημιτού, αναστατώνονται και παρακολουθούν τον άνισο αγώνα 3 παιδιών απέναντι στους μανιασμένους φασίστες. Η μάχη μένεται, αλλά το κάστρο μένει όρθιο. Οι υπερασπιστές του, λες και είναι μυριάδες, δεν εγκαταλείπουν τη μάχη. Μεσημέρι και η μάχη κρατά ακόμη, όμως τα πολεμοφόδια του κάστρου τελειώνουν. Οι Γερμανοί κατεβάζουν κι άλλες ενισχύσεις, πυκνώνουν τις γραμμές τους και μαζί τους κουβαλάνε ένα κανόνι να γκρεμίσει τα ντουβάρια του σπιτιού. Πρώτος χτυπήθηκε και έπεσε νεκρός στο πάτωμα ο ήρωας Φολτόπουλος, αλλά οι 2 σύντροφοί του συνέχισαν να μάχονται με μεγαλύτερο πάθος. Και όταν τα πυρομαχικά τους έφτασαν προς το τέλος, ο ένας έπιασε τη γωνιά για να καταστρέψει τον οπλισμό, ώστε να μην πέσει στα χέρια του εχθρού, ενώ ο άλλος συνέχισε τη μάχη. Σε λίγο νεκρός έπεσε και ο Κιοκμενίδης. Ο Αυγέρης συνεχίζει μόνος του. Οι φασίστες συνεχίζουν να βάζουν μελίσσα με όλο τον οπλισμό τους. Πλησιάζει το απόγευμα και τα πυρομαχικά τελειώνουν.
Ο Δημήτρης Αυγέρης τραυματίζεται βαριά, αλλά δεν παραδίνεται. Με τις τελευταίες του δυνάμεις κάνει τη δική του ηρωική έξοδο, το δικό του Μεσολόγγι. Στις 3:30 το απόγευμα, οι γυναίκες της γειτονιάς που παρακολουθούσαν τη μάχη είδαν το Δημήτρη Αυγέρη να βγαίνει τρεκλίζοντας και να φωνάζει προς τη μεριά του εχθρού: «Σας νικήσαμε, τέρατα! Ζήτω η Ελλάδα!» Τα ναζιστικά βλήματα του κόβουν το νήμα της ζωής. Για λίγες στιγμές τα πάντα τα σκεπάζει η σιωπή. Το σπιτάκι Κάστρο είναι κατατρυπημένο από τα βόλια του φασισμού. Το ίδιο και τα κορμιά των 3 ηρώων. Οι Γερμανοί, εξουθενωμένοι από την σκληρή μάχη, μπαίνουν στο σπίτι και βλέπουν πως τόσες ώρες είχαν απέναντί τους 3 παιδιά. Ο Γερμανός διοικητής στέκεται προσοχή. Οι στρατιώτες του αποχωρούν νικημένοι, με το κεφάλι σκυμμένο από ντροπή. Μόλις πέφτει το σκοτάδι, άλλοι επονίτες, αψηφώντας τον κίνδυνο, θα γράψουν στον τοίχο του ηρωικού σπιτιού: «Διαβάτη που περνάς από το σπίτι των 3 ηρώων του ημιτού, γονάτισε, σφίξε τη γροθιά σου και ορκίσου εκδίκηση. Επών». Στην ημερήσια διαταγή της, η διοίκηση του πρώτου σώματος στρατού του Ελλάς θα γράψει για το κατόρθωμα των 3 επονιτών ηρώων: «Ούτω ο Δημηρήτης Αυγέρης Δημήτριος και η μαχητέ Φολτόπουλος Κωνσταντίνος και Κιοχμενίδης Αθανάσιος την 28η Τετάρτου 1944 εκεί στον οικίσκον του ημιτού έστησαν λαμπρών ηρώων δόξης. Το ολοκαύτωμα των αξίων και υπέροχων αυτών μαχητών του Ελλάς των Αθηνών πυρσός πυρπολίτας ψυχάς μας τα ημέρας αυτάς. Αιωνία η μνήμη των 3 Ανδρίων». Λίγες μέρες μετά, η ποιήτρια της εθνικής μας αντίστασης Σοφία Μαυροειδή Παπαδάκη κατέγραψε τη νίκη των 3 νεολαίων της ΕΟΠΟΝ ενάντια στους φασίστες κατακτητές και τους ντόπιους προδότες συνεργάτες τους με τους παρακάτω στίχους. Κάστρο δεν ήταν. Ένα σπίτι απλό, βαμμένο από τα συνθήματα του αγώνα, σαν όλα τα άλλα εκεί στον ημιτό. Μα τόρισε η τύχη προμαχώνα. Κάστρο δεν ήταν, μάντεξε σαν κάστρο. Ολάκερη μέρα και βωμός υψώθηκε και ολόκληρο σαν άστρο, στην έγκλη του το πήρεν ο ουρανός. 3 παιδιά, 3 νέοι, 3 επονίτες ήταν οι μόνοι άξιοι του φρουρί. Και γύρω ένα φουσάτο γκεσταπίδες, τσολιάδες, καστροπάρτες Γερμανοί. Κι όταν το γέρμα του ήλιου οι αντριωμένοι σίγησαν πια κι αυτοί χωρίς πνοή, προχώρησαν αργά, δειλά, σκιαγμένοι οι πολιορκητές μες στη σιγή. «Σωρό τα πτώματα», έλεγαν, θα βρούνε, και βρήκαν μόνο 3 νεκρά παιδιά. Κατάπληκτοι τα βλέπουν και απορούνε πού θα έβγαινε μια τέτοια λεβεντιά. Πού θα έβγαινε? Απ' τα νιάτα, απ' τη θυσία, τάχεν η ΕΠΟΝ γεννήσει η ηρωική να ξαναγράψουν μια παλιά ιστορία σε νέα σελίδα ακόμα πιο λαμπρή. Στο Κούγκι τώρα και στα Αρκάδη το σπίτι Κάστρο στέκεται ιερό κι οι 3 λεβέντες λάμπουν κάθε βράδυ τρίδημα αστέρια εκεί στον ημιτό. Σήμερα το κάστρο του ημιτού λειτουργεί σαν μουσείο της ΕΠΟΝ και πολλοί νέοι μας το επισκέπτονται για να μαθαίνουν την ιστορία της χώρας μας. Ελπίζω να σας άρεσε αυτή η αναδρομή σε αυτό το ιστορικό γεγονός της πατρίδας μας. Στη συνέχεια θα ακολουθήσουν κι άλλα. Εάν θέλετε, κάνετε εγγραφή στο κανάλι για να ενημερώνεστε. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και αφήστε τα σχόλιά σας κάτω από το βίντεο. Θα τα απαντήσουμε. Γεια και χαρά. Να είστε καλά.